Αποδείξεις, πλαστικό χρήμα και αφορολόγητο. Πώς θα ξέρω τι αγορές έχω κάνει για την κάρτα μου? Η λύση είναι μία. Θα φτιάξω αρχάς μία κατηγορία από τα ταμεία την οποία θα την ονομάσουμε κάρτες. Άρα δημιουργώ την αρχική κατηγορία κάρτες και πηγαίνω να προσθέσω τις κάρτες τις οποίες έχω. Στην περίπτωση τη δικιά μας, Visa. Κάνω προσθήκη και πηγαίνω να δημιουργήσω την πρώτη μου εγγραφή. Για να δημιουργήσω την πρώτη μου εγγραφή και να έχω αυτόματες όμως κινήσεις, μπορώ να έρθω από τα πρότυπα κινήσεων, να δημιουργήσω ένα έξοδο με την ονομασία Visa. Ποσό δεν θα βάλουμε, διότι το ποσό που έρχεται πολλές φορές είναι μεταβλητό. Σαν αιτιολογία μπορούμε να γράψουμε αγορές Visa. Σαν έξοδο δηλώνουμε ένα το οποίο φέρει, έστω λογαριασμός κινητού, και διαλέγουμε στο τέλος την κάρτα μας που έχουμε δημιουργήσει. Στην περίπτωση τη δικιά μας Visa. Αποθηκεύω και έχω δημιουργήσει τώρα μία εγγραφή η οποία πηγαίνει και μου κρατάει το έξοδο το οποίο είναι ο λογαριασμός του κινητού και αντίστοιχα με ενημερώνει για το τι έξοδο έχω κάνει με την κάρτα τη συγκεκριμένη. Για να έχω αυτόματες κινήσεις σε αυτή την περίπτωση, πηγαίνω από το γραφικό της εφαρμογής. Από ό,τι βλέπετε έχει δημιουργηθεί στην επιφάνεια του κινητού μια εγγραφή η οποία ονομάζεται Visa αγορές Visa. Άρα κάθε φορά μπορούμε να έρχομαι από εδώ πέρα, να πατάω τη συγκεκριμένη τη συντόμευση, να μου εμφανίζει την κίνηση την οποία έχω ορίσει, να δηλώνω ποσό που έχω χαλάσει για το κινητό μου, 10 ευρώ, και να το αποθηκεύω. Στην συγκεκριμένη περίπτωση αμέσως έχουν δημιουργηθεί για την κάρτα μας, από ό,τι βλέπουμε διαχείριση ταμείων, ταμεία κάρτες Visa, από τις κινήσεις ταμεία, σύνολο ταμείου, και βλέπουμε ότι έχει ενημερωθεί η κάρτα μας με τα 10 ευρώ τα οποία πληρώσαμε για την κινητή τηλεφωνία. Αντίστοιχα, εάν πάω στα έξοδα, στο σύνολο εξόδων, θα δούμε αντίστοιχα ότι έχω κάνει μία εγγραφή για την κινητή τηλεφωνία που είναι τα 10 ευρώ. Άρα κάθε φορά έχω εικόνα το τι έξοδα έχω κάνει στην κάρτα μου, για να μπορέσω να ξέρω κάθε φορά ποιο είναι το ποσό το οποίο έχω χαλάσει και το οποίο χρειάζεται αντίστοιχα με το μισθό τον οποίο έχουμε για να επιτύχω το αφορολόγητο. Μην ξεχνάτε ότι μία καινούργια απόφαση ότι όσους δεν συμπληρώνουν το αφορολόγητο θα επιβαρύνονται με το 22% σε αυτά που δεν έχουν μαζέψει. Αντίστοιχα στο τέλος μπορώ να κάνω μία κίνηση ταμειακή, η οποία είναι χρήματα τα οποία παίρνω από την τράπεζα για να πληρώνω την κάρτα μου, ώστε να έχω πλήρη εικόνα και το υπολείπο των καταθέσεων στην τράπεζα και αντίστοιχα το τι έχω χρησιμοποιήσει για την κάρτα μου. Ευχαριστώ πολύ.